Οι γλάροι δεν μπορούν να βγουν, αλλά εμείς έχουμε τη λύση. Τι κάνω τώρα, τραβάει Πώς τώρα. είσαι ρε, απλά να με βλέπεις. Τραβάει τώρα. Τραβάει, ναι. Εντάξει, δεν φαίνεται κάτι. Ναι, σε βλέπω, σε βλέπω. Έλα, ένας. Έναν πιάσει, έναν. Αυτός. Ευχαριστώ. Είναι ο τελευταίος από εκεί. Για πάμε. Σταμάτησε. Περίμενε Γιώργο. Να φύγω εγώ. Να μην με χτυπήσει και... Η απελευθέρωση των γλάρων και το θύμα. Με τη σκούπα που είναι πιο σκληρή, δεν μπορεί να φύγει με αυτό.